Λίγο ακόμα ήθελα και θα σας έβγαζα λιποτάχτες. 5 μέρες στον καθένα σας γιατί είστε αδικαιολογήτως απόντες από το στρατόπεδο. Μα κύριε Λοχεία, εσείς μας διατάξετε να κρυφτούμε για 4 ώρες. Δεν μας είπατε πότε να επιστρέψουμε. Ώστε εσύ είσαι ο έξυπνος της παρέας, Πάρε άλλες 5 λοιπόν γιατί δεν γουστάρω καθόλου τους έξυπνους. Κι εγώ είμαι έξυπνος κύριε Λοχεία. Και εσύ άλλες 5. Κύριε Λοχεία, ας όλων των χωρίων ο πιο έξυπνος εγώ είμαι. Και εσύ άλλες 5. Κι εγώ κύριε Λοχεία. Εσύ τι ρε. Κι εγώ είμαι έξυπνος. Πήρα το lower May. May. Με άλφα. Και εσύ 5. Άλλες 5. Εσύ ρε. Μίλα ρε. Είσαι και εσύ έξυπνος. Εγώ ήμουν αυλάκας, κύριε Λοχεία. Αλλά τώρα που γνώρισα αυτούς εδώ, έγινα κι εγώ ξεφτέρι. Εσύ θα φας 10 λοιπόν. 10! Κι αν νομίζετε ότι ξεμπερδέψατε, κάνετε μεγάλο λάθος! Μαζί μου ασχολείσαι, πόσο μαλάκας είσαι, κι αν όντως δεν γουστάρεις, σου δείχνω τι να πάρεις. Τι έγινε ρε? Αργήσατε. Και δεν σας φυλάξαμε και φαγητό? Δεν πειράζει. Φάγανε δεκάρες και χορτάσαμε. Κι εσείς όμως δεν μείνατε νηστικοί. Κάτι για 5 άκουσα. Εγώ αδελφούλα θα τη σβήσω. Εσύ και οι φίλες σου θα στάξετε. Αν κατέβεις αυτά τα βράχια χωρίς εξοπλισμό, πέθανε. Εσένα μαλακισμένο θα σε σκίσω. Τι ρε?